θα σας πω ένα μικρό απόσπασμα από την Οδύσσεια στο νησί των Φράγκων. Κάμενα έλεος κυρά, με την ψυχή στο στόμα, στα χέρια σου πρωτόπεσα. Κι άλλους δεν ξέρω ανθρώπους που κατοικούν τη χώρα αυτή και χαίρονται τον τόπο. Έλα, την πόλη δείξε μου και δώσ' μου ένα αποφόρι. Μαζί σου ανέφερες εδώ τα ρούχα να τυλίξεις, κι ας σου χαρίσουν οι θεοί όσα ζητάει η καρδιά σου. Άντρα και σπίτι και γλυκιά μέσα του αγάπη ας κλείσουν. Κι ας προχέρα η ναυσικά του απάντησε έτσι κι είπε: Ξένε, δεν φέρεις άκρητος, μητάνθρωπος τυχώντας. Στον κόσμο Δίας μόνος του μοιράζει τα αγαθά του, σε βασιλιάδες και φτωχούς καθώς το θέλει εκείνος. Αυτά και σένα σου δώσε και πρέπει να υπομένεις. Και τώρα της πατρίδας μου σαν πάτησε στο χώμα, δεν θα σου λείψει φόρεμα. Μη τ' άλλο πόσα πρέπει να λάβει ξένος δύστιχος που θα μας συναντήσει. Θα σου δείξω πρόθυμα την πόλη και θα μάθεις και του λαού της το όνομα. Τη χώρα αυτή φεάκοι την έχουν κι είμαι κόρη εγώ του ξακουσμένου Αλκίνου, που θάρρος και ζωή από αυτόν κρατιέται των φεάκων, είπε και τις γουροαμάδες φωνάζει παρακόρης. Σταθείτε, γιατί φύγατε κορίτσια που δα τ' άντρα, μήπως και φοβηθήκατε κανείς οχτρός πως είναι. Δεν βρίσκεται κι ούτε θα βρεθεί το παλικάρι το άξιο που θα έρθει εδώ τον πόλεμο να φέρει τους φεάκους. Γιατί αθάνατοι θεοί μας προστατεύουν όλοι. Κι αλάργα μες στο πέλαγο το φροπερικλεισμένο καθόμαστε παράμεροι. Μήτε μας μίγουν άλλοι, μ' αυτός ο δύστιχος εδώ ναυαγισμένος ήρθε. Και πρέπει να τον σώσουμε, γιατί τους στέλνει ο Δίας φτωχούς και ξένους. Πρόσχαρο το λίγο που θα δώσεις. Μα ελάτε κόρες, δώστε του φαΐ πιωτό του ξέρου. Και στο ποτάμι λούστε τον σαπάραμο αναμέρος. Είπε κι οι κόρες στάθηκαν και έσπρωχνε η μία την άλλη. Και σένα πως κι οδήγησα το θεϊκό Οδυσσέα, καθώς τους είπε η ναυσικά του Αλκίνου η θυγατέρα. Κοντά του ρούχα του βάλαν χιτώνα και χλαμίδα και του δώσαν και ροή χρυσό με λάδι γρογεμάτο και τον καλούσαν να λουστείς του παταμού το ρεύμα.